Εκτυπωτής ετικετών TSC-TA200. Θερμικός και μελανοτενίας. Εκτυπωτής ετικετών θερμικός και θερμικής μεταφοράς για εκτύπωση απευθείας θερμικά ή και με τη χρήση μελανοτενίας. Εκτυπώνει σε ρολό ετικέτες μικρού και μεγάλου μεγέθους με κείμενα, λογότυπα και barcode. Έχει εύκολο τρόπο χειρισμού για την αλλαγή του ρολού ετικετών και της μελανοτενίας. Συνοδεύεται από το λογισμικό Bartender Software για την εύκολη δημιουργία και αποθήκευση των νέων ετικετών. Το πρόγραμμά του είναι και στα ελληνικά. Εκτυπώνει σε ετικέτες απλές, θερμικές, μεταλλιζέ, πλαστικές, διαφανείς, χάρτινες, ετικέτες προεκτυπωμένες για τη συμπλήρωση των απαραίτητων στοιχείων, διπλές ή τριπλές ετικέτες για χαλιά και νάιλον ετικέτες σε συνεχόμενο ρολό που ράβονται στα ρούχα με τη χρήση της κατάλληλης μελανοτενίας για κάθε περίπτωση. Στο εμπρός μέρος του εκτυπωτή προσαρμόζεται ειδικός κόφτης ετικετών ώστε να σας δίνει στο χέρι την ετικέτα κομμένη και έτοιμη για χρήση. Στο πίσω μέρος του εκτυπωτή προσαρμόζεται μια ειδική θήκη βάση για την υποδοχή των νάιλον ρολών για τις ετικέτες που ράβονται στα ρούχα, των ετικετών για τάπητες και γενικά όλων των ετικετών σε τζάμπο ρολά που έχουν μεγάλη διάμετρο. Οι ετικέτες για ρούχα και τάπητες εκτυπώνονται με τη χρήση ειδικής, ισχυρής μελανοτενίας ώστε να μην ξεθοριάζουν με το πλύσιμο. Είναι συμβατό με Windows.